Νωρίτερα, τα νεότερα που μας είπε ο Σόιμπλε, τα οποία είναι γνωστά, τις απαντήσεις που έδωσε η Λαγκάρντ, οι οποίες επίσης είναι γνωστές. Εμείς θα πάμε σήμερα καταρχάς με κάποια αντιπρόταση στο Euroworking. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς περιμένουμε να ακούσουμε τις προτάσεις των θεσμών και σε τι θα συμφωνήσουν οι θεσμοί, διότι όπως ξέρετε υπάρχουν διαφορές μεταξύ των θεσμών, αλλά και μέσα σε κάποιους από αυτούς, έτσι δεν είναι. Και περιμένουμε να ακούσουμε τις προτάσεις πρώτα εκείνων, τι προτείνουν δηλαδή. Για να ξεμπλοκάρει η κατάσταση. Άρα, αν εκείνοι αποφασίσουν να προτείνουν κάτι σε κανένα δύο μήνες, εμείς τι θα κάνουμε, θα περιμένουμε. Κοιτάξτε, το να αποφασίσουν αυτοί ότι θα αποφασίσουν μετά από κανένα δύο μήνες, όπως λέτε εσείς, πάνε να πει ότι δεν επιθυμούν λύση μέσα σε αυτά τα χρονικά πλαίσια. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Κοιτάξτε, από ό,τι φαίνεται, οι ίδιοι οι εκπρόσωποι των θεσμών έχουν δηλώσει ότι αυτό είναι το ορόσημο εν ώψη και των εκλογικών αναμετρήσεων που ακολουθούν σε μια σειρά χώρες και τις οποίες οι ίδιοι κρίνουν ως κρίσιμες αυτές τις εκλογικές αναμετρήσεις. Έθεσαν λοιπόν αυτοί οι ίδιοι το χρονικό περιθώριο αυτό, το οποίο και αντικειμενικά υπάρχει, με δεδομένο αυτό που σας είπα προηγουμένως, αλλά και οι ίδιοι το αναγνωρίζουν. Αλλά δεν υπάρχει λογική να πούν άστο σε κανένα δίμηνο. Υπάρχει όμως η λογική που έχει εκφραστεί από το στρατόπεδο Σόιμπλε ότι αν φτάσουμε μέχρι τον Ιούνιο, τότε θα είναι ζορισμένη η Ελλάδα, θα είναι στριμωγμένη, ρευστό δεν θα έχει, θα έρχονται οι επόμενες υποχρεώσεις. Άρα θα αναγκαστούν να πάρουν ό,τι μέτρα του ζητάμε. Κοιτάξτε να δείτε. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι η πλευρά αυτή που εκπροσωπεί ο κύριος Σόιμπλε και η οποία έχει δείξει μια βαναυσότητα, η οποία είναι δεδομένη και η οποία κατά τη γνώμη μου κάποτε θα πληρωθεί από την πλευρά της Γερμανίας. Αλλά το θέμα είναι τι κάνει η Ελλάδα σήμερα. Έτσι δεν είναι. Πάει να πει ότι σε αυτή την περίπτωση. Η πλευρά Σόιμπλε και όσοι εκπροσωπεί, επαναλαμβάνω, κάνουν την επιλογή ότι εκτός από το Brexit, το οποίο είναι στην ημερήσια διάταξη πώς θα υλοποιηθεί, πρέπει να μπει στο τραπέζι και η αναζωπήρωση της ελληνικής κρίσης, η οποία θα επηρεάσει διάφορες χώρες άμεσα, Ιταλία, Πορτογαλία, δεν ξέρω ποιες άλλες, τις οικονομίες τους ενδεχομένως, αλλά και τις υπόλοιπες έμεσα χώρες. Την έχει κάνει αυτή την επιλογή. Η πλευρά αυτή που εκπροσωπεί ο κύριος Σόιμπλε. Δεν ξέρω, γιατί και στην Γερμανία υπάρχει μια διαφορά μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων. Εντάξει, πάντα δεν είναι πλεονέκτημα για την Ελλάδα αυτό, αλλά όμως είναι μια πραγματικότητα. Υπάρχει το συγκυβερνών κόμμα, το Σοσιαλδημοκρατικό κόμμα. Φαίνεται να λέει στον κύριο Σόιμπλε ότι δεν μπορεί να ενεργεί με έναν τρόπο που να αναζωοποιρώσει την ελληνική κρίση ή να συμπεριφέρεται όπως ορισμένοι γερμανικοί κύκλοι λένε ως δικτάτορας σε αυτή την τόσο ευαίσθητη στιγμή. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά θα καθίσει εκείνος στο τραπέζι του Eurogroup. Το λέω αυτό γιατί είναι η επόμενη σημαντική ημερομηνία στις 20 Φεβρουαρίου και το ερώτημα είναι πώς και πού μπορεί να βρεθεί αυτή η χρυσή τομή. Ξαναλέω, ανάμεσα στη Λαγκάρντ και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δηλαδή, που ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε εχθές, εμάς είναι απολύτως αληθείς ουσιαστικά οι προβλέψεις και οι θέσεις που έχουμε για το ελληνικό πρόγραμμα. Δεν βγαίνει το πλεόνασμα που σας βάζουν οι Ευρωπαίοι. Αν θέλετε να βγει, πάρτε μέτρα. Σε κάθε όμως περίπτωση, φορολογικά έχετε περιθώρια. Δείχνοντας το φορολόγητο, συνταξιοδοτικά έχετε περιθώρια, δείχνοντας τις συντάξεις και από την άλλη πλευρά ο Σόιμπλε και η Γερμανία, εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή λέει ότι το πρόβλημά σας δεν είναι το χρέος. Αν θέλετε να το κουρέψετε, βγείτε από το ευρώ, κουρέψτε το και εν πάση περιπτώσει κάντε ό,τι θέλετε. Δεν είστε ανταγωνιστικοί ως χώρα. Εδώ λοιπόν, εμείς πού ακριβώς βρισκόμαστε, ποια είναι η θέση μας. Θα σας πω, καταρχάς δεν νομίζω πως ακόμα και ο κύριος Σόιμπλε έχει την πολυτέλεια αυτής της χαλαρότητας που εσείς περιγράψατε προηγουμένως. Κουρέψτε, κάντε, ράντε. Απόδοση λέω το εξής όμως. Επιτρέψτε, για να κάνουμε μια συζήτηση. Καταλαβαίνω, ναι, μα δεν το λέω για εσάς. Ναι, πιστεύω ότι είναι διάτα, τόσο χαλαρά λέω τα πράγματα. Προφανώς δεν είμαι ο Σόιμπλε. Όχι, δεν είπα αυτό εγώ. Δεν είπα. Λέω ότι αν έχει την πολυτέλεια ο Σόιμπλε να είναι τόσο χαλαρός. Όχι, είναι άλλος ο ρόλος. Αυτό που πρέπει να πω όμως ότι ό,τι είναι να γίνει πρέπει να γίνει πριν το Eurogroup, έτσι, ως μια απόφαση των θεσμών, η οποία θα είναι πολιτική απόφαση, αφού θα καθίσουν αυτοί να συμφωνήσουν μεταξύ τους τι θα προτείνουν. Και αυτό φυσικά, για να είναι παραγωγικό, πρέπει να γίνει πριν το Eurogroup. Το οποίο, όπως είπατε και εσείς, είναι ένα όργανο εξωθεσμικό μεν, αλλά το έχει καταφέρει μέχρι τώρα τουλάχιστον ο κύριος Σόιμπλε να το μετατρέψει σε ένα αποφασιστικό όργανο, έτσι, το οποίο λίγο πολύ μέχρι τώρα το μανουβράριζε. Αυτή είναι συγγνώμη, γιατί αυτό πραγματικά δεν το ξέρω. Αν θέλετε, πείτε το μας. Δεν είναι η διαδικασία που ακολουθείτε να γίνεται επεξεργασία στο Eurogroup η απόφαση του οποίου ανάβει το πράσινο φως για την εκταμείευση της δόσης και τις περαιτέρω ενέργειες της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Το Eurogroup δεν είναι, σύμφωνα με τις συμφωνίες, κυρία Μπουσδούκου, το Eurogroup δεν είναι το
Δηλαδή, τι ρόλο παίζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία έχει υποβαθμιστεί σε όλη αυτή τη διαδικασία. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι μια συζήτηση που πρέπει να γίνει για την Ευρώπη, που πάει προς τα που πάει και αν θα υπάρχει όπως υπάρχει σήμερα και στο άμεσο μέλλον. Πάντως, αυτή είναι η εξωτερική εικόνα της διαπραγμάτευσης. Απ' την άλλη μεριά, επιτρέψτε μου να πω, κυρία Μπουζούκου, ότι στο εσωτερικό υπάρχει και εδώ ένα μέτωπο, το οποίο λειτουργεί διαπραγματευτικά και δεν μπορεί, ας το πούμε, αυτός ο πυλώνας της δημοκρατίας που λέγεται αξιωματική αντιπολίτευση να λειτουργεί σαν ένα εκδικητικό μπουλούκι, κάποιοι δηλαδή, να υπάρχει ένα εκδικητικό μπουλούκι, το οποίο να λέει: εμένα με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα να πέσω Τσίπρας και για περιμειχθεί το. Αυτό δεν το λέει, το εννοεί. Έτσι δεν είναι. Με πρωτίστως αυτό. Και είναι λυπηρό, είναι τραγικό, κυρία Μπουζούκου, που σε τόσο κρίσιμες στιγμές, τόσο κάτω από τις περιστάσεις, μπορούν και επηρεάζουν τα πράγματα. Σας είπα ένα θεσμικό πυλώνα, όπως είναι αξιωματική αντιπολίτευση, ένα τέτοιο είδους εκδικητικό μπουλούκι. Και καμιά φορά κάθομαι και σκέφτομαι, λέω, είναι δυνατόν να έχουν αχθεί τα πράγματα σε αυτό το σημείο. Μου φαίνεται ότι ο πρόεδρος Γιώργος Καρατζαφέρης μου μοιάζει σαν ένας σοβαρός statesman μπροστά σε αυτά που βλέπω τώρα. Δηλαδή, μιλάμε κατά του λαϊκισμού και παίρνουμε τη χειρότερη πλευρά του λαός και την κάνουμε θεσμό. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό, σας λέω ειλικρινά. Σας το λέω αυθορμήτως και με την απόλυτη ειλικρίνεια. Δεν μπορώ να το εννοήσω. Δηλαδή, τι υπάρχει εδώ, υπάρχει μια βεντέτα πολιτική και δεν μας ενδιαφέρει σε μέσα ποιο πλαίσιο, έτσι, διεξάγεται αυτή η βεντέτα. Αν θα υπάρξουν ερείπια, να φύγει μέσα από εκλογές οι οποίες θα γίνουν μέσα σε ποιο κλίμα. Άγρια σύγκρουση της σημερινής κυβέρνησης, έτσι, με την πλευρά των δανειστών που εκπροσωπεί ο Σόιμπλε, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί θέλετε να σας πω και τ' άλλο απόλυτος ειλικρινά, μιλώντας κυρία Μπουζούκου. Εάν υποτεθεί ότι ο καθένας βάνει, δεν λέω το προσωπικό του, έτσι, το κομματικό του συμφέρον πάνω απ' όλα, υπάρχουν και απόψεις που λένε και γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ που έκανε όσα έκανε καμιά φορά και έξω, διαστέλλοντας τις δυνατότητές του ως συγκεκριμένο κόμμα που είναι, έτσι, που έχει τις προγραμματικές αρχές που έχει, και να πούνε, εντάξει, έγιναν αυτό, εκλογές, μέσα σε αυτό το πλαίσιο που σας περιέγραψα προηγουμένως, για να προσθέσουμε το κομματικό μας συμφέρον. Και εγώ σας λέω πάνω απ' όλα, σας μιλάω αυτή τη στιγμή, μπαίνει το συμφέρον της χώρας, κυρία Μπουζούκου. Ναι, άρα... Και το κάθε συμφέρον το υπόλοιπο πρέπει να αρμονιστεί με το συμφέρον της χώρας. Άρα με αυτόν τον τρόπο, για να αρχίσουμε να, να αποκλείουμε σενάρια, αποκλείεται και το ενδεχόμενο των εκλογών. Κοιτάξτε, αποκλείω. Η λέξη δεν είναι καλύτερη που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Στη σημερινή Ελλάδα τίποτα δεν αποκλείεται. Σας λέω ποιο είναι το συμφέρον της χώρας και τι πρέπει να γίνει κατά τη γνώμη μου. Έτσι δεν είναι. Διότι βλέπω, κυρία Μπουζούκου, διάφορους νεοπροσύλλητους της πολιτικής, με την οποία δεν έχουν πολύ σχέση με την ουσία της πολιτικής, και λένε και εμπέμφονται, και μάλιστα ορισμένοι από αυτούς προσπαθούν να βρουν θέση από μία μέρα στην άλλη σε διάφορους πολιτικούς σχηματισμούς και κατηγορούν τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, επιτίθενται με έναν τρόπο σκαιό και χυδαίο, θα έλεγα, έτσι, ότι τι δηλαδή, ότι βάζουν πάνω, λέει, από τη θέση τους. Mm-hmm. Ποιο? Μάλιστα, ναι, το είπατε. Όχι, είναι σαφές. Να το πούμε αυτό, είναι σαφές. Κύριε Μπουζούκου, σας το περιέγραψα κανονικά. Το κλίμα μέσα στην κοινοβουλευτική ομάδα πώς είναι? Το κλίμα στην κοινοβουλευτική ομάδα εννοείται από ποια άποψη? Ξέρετε, γενικά. Ενώ συμβαίνουν όλα όσα συμβαίνουν. Υπάρχει, κοιτάξτε, οι στιγμές είναι πιεστικές, έτσι δεν είναι? Υπάρχει μια πίεση, αν θέλετε και μια συμπίεση, λόγω καταστάσεων, η οποία αγγίζει όλους, εγώ θεωρώ, σε όλα τα κόμματα. Εντάξει, θα μου πείτε, άλλο να κυβερνάς και άλλο να είσαι αντιπολίτευση, πού να φαντασιώνεσαι και τους ανθόκηπους της εξουσίας διαφορετικά. Όμως, φυσικά υπάρχει πίεση. Φυσικά υπάρχει πίεση. Και μεγάλη πίεση. Από εκεί και πέρα, τα σταθμίζεις τα πράγματα, τα βάζεις κάτω, έτσι, και αποφασίζεις με βάση τις συνθήκες, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Mm-hmm. Το ρωτώ αυτό γιατί διαβάζουμε πολλά, διαβάζετε κι εσείς, φαντάζομαι, πολλά. Η θέληση ή, εν πάση περιπτώσει, ο στόχος φαίνεται να είναι κοινός, όπως άλλωστε και για τους δανειστές όμως είναι κοινός, να κλείσει η αξιολόγηση. Όμως γυρνάμε πάλι στο ίδιο ερώτημα, στο πώς θα κλείσει αυτή η αξιολόγηση. Να σας ακούμε συνεχώς τις τελευταίες ημέρες και από συναδέλφους σας να λένε ότι
να δούμε ποια θα είναι αυτή η λύση πακέτο, μια συμβιβαστική λύση πακέτο. Εδώ λοιπόν αναρωτιέται κανείς πρωτίστως αυτή η συμβιβαστική λύση πακέτο τι παραχωρήσεις μπορεί να περιλαμβάνει από την ελληνική πλευρά που μας αφορά άμεσα όλους και σε δεύτερο επίπεδο αν ανησυχεί και το εσωτερικό του κόμματος για το αν θα τα υποστηρίξει, αν τα πιστεύει, αν κοιτάξτε, συμφωνεί με το να δώσει και κάτι ακόμη η ελληνική κυβέρνηση ή όχι να πάμε σε πλήρη σύγκρουση. Να δούμε τι θα προτείνουν και οι δανειστές. Έτσι, εγώ, κοιτάξτε, οι στιγμές είναι περίεργες. Η κατάσταση στη χώρα εδώ και χρόνια είναι ανώμαλη. Έχει επηρεαστεί η δημοκρατία, αν δεν έχει πληγεί σε ορισμένες τις πλευρές. Από ποιους? Ακόμα μέσα στη χώρα. Δεν ξέρετε τώρα, λόγω της επιτροπίας λειτουργούμε, η δημοκρατία έχει υποστεί κάποια πλήγματα. Μα δεν είναι κάτι και το οποίο εμείς με τη θέλησή μας συμφωνήσαμε. Όχι, μισό λεπτό. Ακόμα... Μισό λεπτά, κύριε Βαρεμένα, εξηγήστε το αυτό που λέτε. Δεν είναι κάτι το οποίο εμείς με τη θέλησή μας έχουμε συμφωνήσει. Ναι, με τη θέλησή μας, αφού διαμορφώθηκε μια κατάσταση. Όταν, αν εννοείται όμως υπήρχε καμιά θέληση να βρεθεί ποτέ η χώρα σε αυτή τη θέση. Αυτό είναι κάτι άλλο. Θέση. Αυτό σας λέω. Αυτό είναι κάτι άλλο. Μα δεν σας λέω. Γιατί ο ίδιος ο πρώην Πρωθυπουργός τότε, από εκείνο τον καιρό, ο κύριος Γιώργος Παπαντρέου είχε πει έχει πληγεί η εθνική μας κυριαρχία. Από τότε. Από τότε είχε πει. Παρά το γεγονός ότι οι προβλέψεις του για το πότε θα βγαίναμε, ξέρετε, ήταν κάπως ειδηλιακές. Καλά, εντάξει, το τι ακούγαμε και το τι έγινε στην πορεία, όλα αυτά τα χρόνια έχει διαψευστεί από όλους. Αλλά θα ήθελα να πω, όταν συζητάμε, κυρία Μπουζδούκου, εμείς και καλά κάνουμε και συζητάμε εδώ, θα ήθελα και από τους άλλους, όχι κυβέρνηση, είστε κόψει το κεφάλι σας, κυβέρνηση, είστε έχετε τη βασική ευθύνη, ναι, αλλά να υπάρξουν και προτάσεις. Από τη μια μεριά υπάρχει η κατηγορία ότι είναι έτοιμοι να τα υπογράψουν όλα. Mm. Την ίδια στιγμή, από την άλλη, ότι παίζουν και είναι συμπεριφέρονται τυχοδιοκτικά και θα πάνε σε εκλογές να εμπλέξουν τη χώρα σε περιπέτεια. Μα σε οποιαδήποτε χώρα, έτσι που αντιμετώπιζε αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα, θα έλεγε ο καθένας ποια είναι η άποψή του, ποια είναι η θέση του. Σε αυτό το πλαίσιο της συζήτησης των προτάσεων, τέλος πάντων, πέραν της κριτικής και των διαψηφισμών, ακούγεται πάρα πολύ συχνά και θα το επαναλάβω, φαντάζομαι σας ρωτάνε συνέχεια, γιατί είναι ένα ερώτημα που τίθεται τον τελευταίο μήνα. Εάν είναι μια καλή, συμβιβαστική, ενδιαφέρουσα τέλος πάντων πρόταση από την ελληνική πλευρά προληπτικά να νομοθετήσει τη μείωση του αφορολογήτου, προληπτικά ξαναλέω, και από εκεί πέρα να περισσώσει συντάξεις και. Κοιτάξτε, κυρία Μπουζδούκου, σας είπα πριν και δεν είναι επεκφυγή από μέρος μου, δεν είναι επεκφυγή, ότι πρέπει να μας πούνε οι θεσμοί τι ακριβώς προτείνουν αυτοί. Άρα περιμένω, ό,τι προτείνουν τι θα κάνουμε εμείς. Όχι, θα τοποθετηθούμε απέναντι σε αυτό, αυτό εννοώ. Και να σας πω άρα και έχουν κάτι. Τον πρώτο λόγο. Να σας πω όμως έχουν κάτι. Τον πρώτο λόγο, κύριε Βαρεμένη, αυτό μου λέτε. Όχι τον πρώτο λόγο. Μα μου λέτε περιμένουμε, τι θα μας πούν. Όχι, έχουν την υποχρέωση. Δεν έχουν τον πρώτο λόγο. Έχουν την υποχρέωση. Όταν γίνεται μια διαπραγμάτευση, δεν γίνεται σε κλίμα υπαγόρευσης, έτσι. Όταν σου λέει πρέπει και θα και λοιπόν, ποια είναι. Και αφού πρέπει να βρεθεί λύση, ποια είναι η λύση που προτείνεται. Τα σενάρια της επιστροφής στη Δραχμή, για να σας ρωτήσω, γιατί δεν σταματάμε να τα ακούμε. Οι δηλώσεις δεν σταματούν να έρχονται. Ήρθε χθες από συνάδελφό σας από τους ανεξάρτητους Έλληνες, τον κύριο Κατσίκη. Τι είπε, δεν το ξέρω, τι είπε. Γίνονται συνεχώς αναφορές στο αν θα πρέπει πάση θυσία να μείνουμε στο ευρώ ή όχι, αν είναι πανάκια ή δεν είναι. Εντάξει, ναι, κοιτάξτε, κυρία Μπουζδούκου, το πρόβλημα της εγχάρωσης είναι πιο βαθύ από αυτό. Ναι, αλλά και είναι κομική σημασία ποια είναι πριν, η θέση της συγκυβέρνησης. Αυτό που μας έλειπε τώρα, να διχαστούμε σε δραχμιστές και. Πώς το λένε. Υπερασπιστές του ευρώ, τέλος. Και υπερασπιστές του ευρώ. Έτσι, προσπαθώ. Αυτό τώρα μας έλειψε πριν, επειδή. Και δεν το βάζει όπως το έβαζε ο Σόμπλε, περίπου το βάζει όπως το έβαζε, αλλά όχι ακριβώς, έτσι. Γιατί δεν φαντάζομαι ότι θα έρθει στη διαπραγμάτευση ο κύριος Σόμπλε έχοντας ένα σχέδιο εξόδου της χώρας από το ευρώ. Το θέμα είναι εμείς υπάρχει περίπτωση να πάμε με ένα τέτοιο σχέδιο. Υπάρχει εμείς περίπτωση να έχουμε κάτι τέτοιο στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Δεν υπάρχει, κυρία Μπουζδούκου, τέτοιο σχέδιο. Δεν υπάρχει τέτοιο σχέδιο. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Βαρεμένα, που ήσασταν μαζί μας. Πάμε σε μια σύντομη διακοπή για διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Αν τρομάζεις με τη σκέψη και μόνο, τι θα κάνεις τόσα δώρα. Αν σε λούζει κρύος υδρότας, με τόσα μετρητά. Μην την ανοίξεις. Αν πάλι την ανοίξεις. Η
Είσαι στο μεγαλύτερο τηλεπαιχνίδι και είσαι στον Sky. Κάνε παζάρι με την Τωρέτα Παπαδημητρίου. Πρεμιέρα 3η 14 Φεβρουαρίου στις 7 παρα 10 το απόγευμα. Είναι φυσικό με το πέρασμα του χρόνου οι αρθρώσεις μας να καταπονούνται. Γι' αυτό η Solgar δημιουργεί το Metaflex. Μια εξειδικευμένη φόρμουλα με γλουκοζαμίνη, υαλουρονικό οξύ, χονδροϊτίνη και MSM που ενισχύει τις αρθρώσεις και ανακουφίζει αποτελεσματικά. Metaflex για την υγεία των αρθρώσεων. Στα συμπληρώματα διατροφής Solgar. Φύση και επιστήμη στην πράξη. Όταν βρίσκεται, συχνά κλείνετε τα μάτια. Φυσιολογικό. Μην κλείνετε όμως τα μάτια στις αιτίες που προξενούν το βήχα, τη δύσπνοια, τα φλέματα. Μπορεί να κρύβουν άσθημα ή χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνα για τη ζωή σας. Μην κλείνεις τα μάτια σε αυτά τα συμπτώματα. Να επισκεφθείς αμέσως έναν πνευμονολόγο. Αυτός είναι ο μόνος ειδικός γιατρός για να τα αντιμετωπίσει. Πρόσεξε τα πνευμόνια σου σαν τα μάτια σου. Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία. Μαθαίνω όλες τις ειδήσεις.